Γεια σας και καλώς ορίσατε ξανά στο κανάλι. Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα δούμε ρυθμούς, ανατολίτικους ρυθμούς. Θα δούμε 7 ρυθμούς, βέβαια υπάρχουν πάρα πολλοί ρυθμοί, απλά θα δούμε τους 7 τους πιο βασικούς ρυθμούς που πρέπει να ξέρουμε εμείς οι χορεύτριες, οι δασκάλες και όσοι ενδιαφέρονται για το Oriental Dance. Λοιπόν, χωρίς τους ρυθμούς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Είναι ο παλμός της μουσικής. Με τους ρυθμούς καταλαβαίνουμε τι στυλ χορεύουμε, τι χορεύουμε. Οπότε από εκεί ξεκινάνε όλα. Για πάμε να δούμε αναλυτικά, αργά και να τους αναλύσουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe, εγγραφή στο κανάλι μου, like και να με βρεις κιόλας και στο Instagram και στο Facebook Lia Vera Official. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τους ρυθμούς 2/4. Τα 2/4 είναι συνήθως γρήγοροι ρυθμοί. Είναι το μελφούφ και το αγιούπ. Συνήθως παίζονται στην αρχή και στο τέλος μιας κλασικής αράβικης ρουτίνας. Οβερτούρα και φινάλε. Για να ξεκινήσουμε από το αγιούπ. Το αγιούπ συνήθως ακούγεται ντουμ, τεκ, ντουμ. Ντουμ, τεκ, ντουμ. Ντουμ, τεκ, ντουμ. Για να το ακούσουμε και με μουσική. Πάρα πολύ ωραία. Πρέπει να ανοίξετε τα αυτιά σας για να ακούσετε καθαρά το ρυθμό. Για να πάμε τώρα στο μελφούφ. Το μελφούφ συνήθως ακούγεται Dum, tek, tek, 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 dum, tek, tek. Για να το ακούσουμε και με μουσική. Σίγουρα θα το έχετε ακούσει σε πολλά τραγούδια και σε πολλές κλασικές αράβικες ρουτίνες. Επίσης, ένα άλλο ρυθμό που είναι στα 2/4 είναι το χαλίτζι. Ναι, είναι το χαλίτζι. Το χαλίτζι πάει ντουμ ντουμ τεκ, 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 ντουμ ντουμ τεκ. Είναι 2 ντουμ και 1 τεκ. Για να το ακούσουμε με μουσική. Dum dum tek, dum dum tek, dum dum tek, dum dum tek, dum dum tek. Λοιπόν, πάμε στους ρυθμούς 4/4. Οι ρυθμοί 4/4 είναι πολύ συνηθισμένοι, τους ξέρουμε πάρα πολύ καλά, είναι πολύ γνωστά στα αυτιά μας, στο άκουσμα των αυτιών μας και είναι το μπάλαντι, το σαΐδι και το μελφούφ και το μαξούμ. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το μπάλαντι. Το μπάλαντι είναι dum dum tek, dum tek. Dum dum tek, dum tek. Πάμε μαζί. Dum dum tek, dum tek. Dum dum tek, dum tek. 2 dum, 1 tek, 1 dum και 1 tek. Πάμε με μουσική. Λοιπόν, πάμε στο μαξούμ. Το μαξούμ ξεκινάει με 1 ντουμ,
δύο τεκ, ένα ντουμ και ένα τεκ. Δηλαδή, ντουμ, τεκ, τεκ, ντουμ, τεκ. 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 Πάμε να το ακούσουμε με μουσική. Πάμε στο τρίτο ρυθμό από τα 4 τέταρτα που είναι το σαΐντι. Το σαΐντι είναι πάρα πολύ γνωστό και αυτό και είναι ντουμ, τεκ, ντουμ, ντουμ, τεκ. Ντουμ, τεκ, ντουμ, ντουμ, τεκ. Ντουμ, τεκ, ντουμ, ντουμ, τεκ. Ένα ντουμ, ένα τεκ, δύο ντουμ, ντουμ και ένα τεκ. Πάμε μαζί. Ντουμ, τεκ, ντουμ, ντουμ, τεκ. Ντουμ, τεκ, ντουμ, ντουμ, τεκ. Για πάμε να ακούσουμε και το ρυθμό αυτό. Λοιπόν, για πάμε να δούμε και το τελευταίο ρυθμό που είναι στα 8 τέταρτα. Είναι ο αγαπημένος μου ρυθμός που είναι το τσιφτετέλι. Είναι πολύ γνωστό σε εμάς, στην κουλτούρα μας και στα ακούσματά μας, οπότε δεν χρειάζεται πολλά να πω. Ξεκινάει με ένα ντουμ, 4 τεκ, 2 ντουμ και ένα τεκ. Δηλαδή, ντουμ, τεκ, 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 ντουμ, ντουμ, τεκ. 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 Πολύ ωραία! Για να τα ακούσουμε και με μουσική. Προσπαθείτε τόση ώρα να διαβάσετε τι γράφει η μπλούζα μου, θα σας πω τώρα. Γράφει beautiful. Είστε beautiful και μέσα και έξω. Μην το ξεχνάτε. Είναι πάρα πολύ βασικό να γνωρίζουμε τους ρυθμούς άμα θέλουμε να ξεχωρίζουμε κιόλας και τα styles. Και επίσης βοηθάει κιόλας αν κάνουμε improvisation με ένα live του περλέκι. Γιατί ξέρουμε τους ρυθμούς, οπότε μπορούμε να το πούμε τι ρυθμό μπορούμε να χορέψουμε, τι ρυθμό γνωρίζουμε και είναι μετά πολύ πιο εύκολα να κάνουμε επικοινωνία με τον drummer, με τον τουμπερλεκά. Αν γνωρίζουμε τους ρυθμούς λίγο θα φαίνεται πάνω στη σκηνή ότι είμαστε πιο χαλαροί, πιο σίγουροι για τον εαυτό μας, θα φαίνεται στο πρόσωπό μας, θα είμαστε πιο χαλαροί, θα φαίνεται και στο σώμα μας ότι οι κινήσεις είναι πιο χαλαρές, δεν είναι σφιγμένες, θα το διασκεδάζουμε, οπότε είναι πάρα πολλά plus. Γνωρίστε τους ρυθμούς, έτσι θα καταλάβετε το χορό αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο αυτό, εύχομαι να σας άρεσε, να σας βοήθησα λίγο και εύχομαι να κάνετε και subscribe στο κανάλι μου. Φιλιά πολλά, να απολαύσετε κάθε μέρα, να τη χαίρεστε, να χορεύετε και θα τα πούμε στο επόμενο μου βίντεο. Φιλιά πολλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας!